Καλησπέρα παιδιά, καλώς ορίσατε για ακόμη μια φορά στο Hero TV CY και σήμερα θα δείξουμε πώς μπορούμε να αποκτήσουμε για δωρεάν το Cinema 4D Studio. Έχει να κάνει σχέση με video editing αυτό το πρόγραμμα και creation. Δεν θέλω να είμαι κουραστικός, θα πω δύο λογάκια έτσι τώρα στην αρχή και μετά θα βάλω ωραία μουσικούλα που αρμόζει στο βίντεο για να παρακολουθήσουμε πώς μπορούμε να το αποκτήσουμε. Ωραία, καταρχήν να πω πως θα χρειαστεί να κατεβάσουμε κάποια αρχεία από το ίντερνετ. Το αρχείο που θα χρειαστεί να κατεβάσουμε είναι... Το έχω ήδη κατεβάσει εγώ. Να σας το δείξω εδώ πέρα, μισό λεπτό. Ναι, είναι αυτό εδώ πέρα. Θα το φέρω στο desktop για να είναι πιο καλά ορατό. Να το έφερα. Ωραία, να το εδώ πέρα το Cinema 4D RAR 12 και θα γράψω το link, εσείς πηγαίνετε, κατεβάστε το, είναι από το Mediafire, θα πάρει λίγη ώρα, θα κατεβεί, εντάξει, ωραία, να μην μπαίνω στο ίντερνετ και να κάνω διαδικασίες περίπλοκες τώρα. Και το ανοίγουμε, το κάνουμε extract στο desktop, εντάξει, θα το κάνει τώρα extract, είναι, εντάξει, επειδή είναι αρκετά μεγάλο το μέγεθος τώρα θα πάρει λίγη ωρίτσα. Το περιμένουμε έτσι. Είναι στο 21-23%. Έχει αρχίσει ήδη να κάνει το φάκελο εδώ πέρα. Ωραία. Το περιμένουμε, είναι στο 60 ήδη %. Να πω λίγα λόγια για το Cinema 4D. Είναι ωραίο πρόγραμμα το οποίο μπορείς να κάνεις τρισδιάστατα βίντεο. Έτσι, ωραίο πράγμα. Δεν ξέρω να σας πω περισσότερα γιατί μόλις τώρα το έχω κατεβάσει και εγώ. Και μπορείτε, αν θέλετε, θα γράψετε για να δείτε τι δυνατότητες έχει και είναι πολύ ωραίες οι δυνατότητες, πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει το Cinema 4D. Γράψτε στο YouTube, εγώ τη Cinema 4D με ερωτηματικό και το πρώτο βίντεο που θα δείτε είναι το έχει βάλει η εταιρεία που κατασκευάζει το Cinema 4D και είναι ένα ωραίο κατατοπιστικό βίντεο το οποίο σας προσφέρει πολλές πληροφορίες σχετικά με το Cinema 4D. Και μόλις το έχω κάνει extract εδώ πέρα. Αυτό δεν το χρειάζομαι άλλο πλέον, το βάζω στην άκρη. Θα ασχοληθούμε με το φάκελο εδώ πέρα. Θα το κάνετε install. Ωραία. Θα κάνετε το setup εδώ πέρα, μια application, και θα κάνετε διπλό κλικ, θα κάνει install. Όταν σας ζητήσει για serial key, όταν σε συγχωρείτε, με συγχωρείτε ξανά. Όταν μπείτε στο πρόγραμμα θα χρειαστεί να βάλετε ένα από αυτά τα serial key. Ένα, το επαναλαμβάνω, μόνο ένα χρειάζεται. Όλα δουλεύουν, δεν τίθεται θέμα. Ωραία, και τώρα αρχίζουμε. Εγώ τώρα σωπαίνω και αρχίζω. Αν χρειαστεί κάποια διευκρίνηση θα το γράψω στο description. Ωραία, φύγαμε. Deep
Audio Jungle. Audio Jungle. Check this out. Check this.
오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일